χωριά της Ποταμιάς. Οι εξαμουρίου κάτοικοι διανυκτέρευσαν σε ένα διόροφο του δάσκαλου του Ρουμπιέ, άλλοι πήγαν στην εκκλησία η οποία ως εκ θαύματος δεν είχε πλημμυρίσει και όλοι είχαν μείνει χωρίς ρούχα, χωρίς τρόφιμα, είχαν χάσει όλη την παραγωγή τους, είχαν τελειώσει και τα αλόνια. Κάτι τέτοιο συνέβη και στο Δομένικο. Οι κάθετοι δρόμοι του Δομενίκου είχαν μετατραπεί σε ποτάμια. Τόσο νερό είχε πέσει σε 12-13 ώρες περίπου, ξεκινώντας από το Σούρουπο και φτάνοντας ως τις 9-10 η ώρα την άλλη μέρα. Οι καταστροφές αυτές δεν έμειναν μόνο σε τοπικό επίπεδο. Όλες οι γέφυρες, το Βλαχογιάννη και κάτω, είχαν καταστραφεί. Και το λέω αυτό γιατί αν ξανασυμβεί κάτι τέτοιο, ό,τι υλικό υπάρχει μέσα σε αυτή τη λεκάνη, μέσω του Τιταρισίου και του Ποινιού θα φτάσει στο Αιγαίο Πέλαγος. Δηλαδή, ο κόλπος του Τσάγεζη, το δέλτα δηλαδή του Ποινιού και από κάτω, αυτά θα μαυρίσουν όλα στην κυριολεξία, με σοβαρές επιπτώσεις πέρα από την περιοχή μας δηλαδή και στον τουρισμό των παραλίων του νομού Λάρισσας και του νομού Πιερίας. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να πω 5 λόγια και για την αειφόρο ανάπτυξη, την οποία ονειρευόμαστε και για την περιοχή μας εδώ. Είναι κάτι το οποίο προσπαθώ να αναδείξω το 2007 και δόθε και αυτό σε συνεργασία με την τοπική δημοτική αρχή ονειρευόμαστε και για την περιοχή μας. Η Ελλάδα, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι χώρα ορεινή, αφού το 65% της έκτασής της ανήκει στη λοφόδη, ορεινή και αλπική ζώνη. Σε όποια κατεύθυνση και αν ρίξει κάποιος το μάτι, αυτό θα σταματήσει σε κάποια υψηλή κορφή. Εμείς έχουμε τον Όλυμπο, έχουμε τον Αμάρμπεϊ, έχουμε την οροσειρά των Αντιχασίων. Ανεξάρτητα από το βαθμό κάλυψής τους με δάση τα ελληνικά βουνά, αποτελούν τοπία σπάνιας ομορφιάς αλλά και εξαιρετικά καταφύγια τόσο της Κλωρίδας όσο και της Πανίδας. Στη διαδικασία της ανάπτυξης, προτεραιότητα έχουν οι παραθαλάσσιες περιοχές, τουλάχιστον ως σήμερα, τόσο της ηπειρωτικής όσο και της νησιωτικής χώρας. Στις μέρες μας όμως βλέπουμε και διάφορες ορεινές περιοχές να προσπαθούν να αναπτυχθούν κυρίως οικοτουριστικά και αυτό ονειρευόμαστε και εμείς για τον Όλυμπό μας. Σε πολλές περιπτώσεις, ο ιδιωτικός τομέας αναλαμβάνει πρωτοβουλίες διοργάνωσης εξορμήσεων, ομάδων του αστικού πληθυσμού σε ορεινές και δύσβατες περιοχές της χώρας, χωρίς όμως οργάνωση και υποδομές. Αυτή είναι μια φωτογραφία μιας ανοργάνωτης ομάδας, η οποία επισκέφθηκε τον Όλυμπο, είναι κοντά στο Μύτικα. Εμείς ονειρευόμαστε αυτό να γίνεται από εδώ και στο εξής, οργανωμένα, χωρίς ο καθένας από τους τουρίστες να μας αφήνει τα σκουπίδια του και να φροντίζει για την προστασία του μυθικού μας βουνού. Σήμερα, μετά από μια μακρά πορεία, ο άνθρωπος βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι ανάλογο με αυτό της μυθολογίας, από όπου ξεκινούσαν τα μονοπάτια της αρετής και της κακίας. Το ένα από αυτά μας υπόσχεται μια εφήμερη περεπάρκεια αγαθών χωρίς ηθικούς φραγμούς και δεσμεύσεις, ενώ το άλλο μια με μέτρο κάλυψη των αναγκών σε αγαθά και υπηρεσίες, αλλά σε διαρκή ή διενεκή, όπως λέμε εμείς επιστήμονες, βάση, με αντίστοιχες όμως πάντα δεσμεύσεις και υποχρεώσεις. Τα τελευταία χρόνια ο όρος αειφορία απέκτησε ιδιαίτερο ενδιαφέρον, αφού επαναπροσδιορίζει τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Η γενική σημασία του όρου εμπεριέχει εκτός από την εκμετάλλευση και την έννοια της διατήρησης και ανανέωσης ενός πόρου, μιας διαδικασίας ή μιας περιβαλλοντικής ιδιότητας σε διαρκή βάση. Σε ό,τι αφορά τώρα τον όρο αειφόρος ανάπτυξη, ένας από τους πιο δημοφιλείς ορισμούς είναι αυτός της Παγκόσμιας Επιτροπής για το Περιβάλλον και την Ανάπτυξη, η οποία μας λέει ότι αειφόρος είναι η ανάπτυξη εκείνη η οποία καλύπτει τις ανάγκες του παρόντος χωρίς να διακυβεύει τη δυνατότητα των μελλοντικών γενιών να καλύψουν και τις δικές τους ανάγκες. Η αειφόρος ανάπτυξη θα μπορούσε να παρομοιαστεί με μια τρίποδη καρέκλα. Το ένα της πόδι αντιστοιχεί στην επιστημονική γνώση, το δεύτερο στην αποδοχή κάποιων αρχών ηθικής και το τρίτο στην πρόβλεψη μελλοντικών ωφελιών που δεν είναι ακόμα γνωστές. Αυτό το τρίπτυχο οι οικονομολόγοι το λένε οικονομία, κοινωνία, προστασία περιβάλλοντος. Εμείς οι οικολόγοι είμαστε λίγο πιο αυστηροί σε αυτά τα θέματα και εμπλέκουμε ακόμα και την ηθική. Σε ό,τι αφορά τη χώρα μας, αυτή έχει να επιδείξει σε σχέση με άλλες χώρες δύο σημαντικά στοιχεία, τα οποία, εάν αντιμετωπιστούν σωστά, είναι σε θέση να εξασφαλίσουν την ευημερία στις μελλοντικές γενιές. Το πρώτο είναι τα μνημεία του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και το δεύτερο είναι το ανεκτήμητης αξίας φυσικό περιβάλλον με σημαντικότερο συστατικό το πολυπίκυλο ελληνικό δάσος. Επιτρέψτε μου, δασολόγος είμαι.
Το ελληνικό δάσος χαρακτηρίζεται κατά κανόνα από μια πολυλειτουργικότητα που συνδυάζει παραγωγή οικονομικών και προσφορά κοινοφελών αγαθών. Οι διάφορες κοινοφελείς επιδράσεις του δάσους αποκτούν με το χρόνο προβάδισμα έναντι του οικονομικού του ρόλου. Η οικολογική λειτουργία συντελεί στην προστασία του περιβάλλοντος, το οποίο ζούμε και δραστηριοποιούμαστε. Προστατευτική λειτουργία δεν μένει μόνο στα δάση, αλλά πάει και στα έργα πολιτισμού. Αισθητική και αναψυχική επίδραση, πάλι εδώ. Συμβολή του ελληνικού δάσους στην παραγωγή άριστης ποιότητας νερού και το νερό έχει ιδιαίτερη αξία, όπως είπαμε, και για την περιοχή μας. Η βιοποικιλότητα, που είναι ένα στοιχείο που πρέπει να προστατέψουμε γενικότερα, ακούστηκε και από άλλον ομιλητή σήμερα. Και θα πρέπει να προχωρήσουμε στο σχεδιασμό των ορεινών περιοχών ή την ολοκληρωμένη διαχείριση, αν θέλετε, περιοχών, όπως είναι αυτή της περιοχής της Ελασσόνας. Προστατεύοντας τον ορεινό χώρο, προστατεύουμε και την παιδινή περιοχή και η παιδινή περιοχή για το Δήμο Ελασσόνας έχει ιδιαίτερη αξία για το λόγο ότι είναι ένας ορεινός κατά κανόνα νομός με κτηνοτροφία, όπως είπαμε, και άλλες δραστηριότητες. Επομένως, χρειάζεται περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη περιοχή την προστασία του παιδινού χώρου, έτσι ώστε να πετύχει την ολοκληρωμένη αειφόρο ανάπτυξη. Αν καταστραφεί αυτή η περιοχή, η οποία υποστηρίζει με πολύ εντυπωσιακό τρόπο, συστηματικό τρόπο θα έλεγα, την κτηνοτροφία της περιοχής, έχουμε ανάγκη από ζωοτροφές, η κτηνοτροφία περνάει σε άλλη φάση. Από την νομαδική κτηνοτροφία πάμε σε ένα μεικτό χαρακτήρα σήμερα, ημιεσταυλισμένης, και ενδεχομένως αργότερα να προχωρήσουμε και λίγο περισσότερο. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε αυτή τη φάση και επομένως χρειάζεται την υποστήριξη του παιδινού χώρου. Η προστασία του ορεινού χώρου έχει αξία και για την προστασία των έργων υποδομής, όπως βλέπουμε. Έχουν αξία αυτά για την προστασία των μεγάλων έργων υποδομής. Η κοινωνία των πολιτών μπορεί να παίξει το ρόλο. Αναφέρω εδώ και την ανυπηρική προστασία που έχει ιδιαίτερη σημασία για μας τους δασολόγους και έχει σημασία και αυτός ο τομέας για το λόγο ότι μιλάμε όλοι για απασχόληση. Ο τομέας αυτός μπορεί να δημιουργήσει απασχόληση και μπορεί να δημιουργήσει απασχόληση προς την κατεύθυνση της πρόληψης των δασικών πυρκαγιών ή των πυρκαγιών γενικότερα. Και ενώ οι προτάσεις μας εδώ και αρκετά χρόνια σαν κλάδου των δασολόγων περιβαλλοντολόγων είναι προς αυτή την κατεύθυνση, όλοι μας αγνοούν. Παίζονται οικονομικά συμφέροντα, αυτό είναι γεγονός. Υπάρχουν πληροφορίες και ντοκουμέντα, δεν είναι όμως ο κατάλληλος χώρος για να τα ανακοινώσουμε αυτά όλα. Οπωσδήποτε ο ορεινός χώρος με τα δάση του είναι ένας πολύτιμος χώρος. Θα πρέπει να τον προστατέψουμε, όπως και τα δασικά οικοσυστήματα. Τους οπτικούς σπόρους της χώρας μας, που τους έχουμε άφθονους και εδώ, ο Όλυμπος και τα μπαλκόνια του Ολύμπου, όπως λέω, είναι μια σημαντική αξία που πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Τα χιονοδρομικά κέντρα δεν είναι η λύση. Απέναντίας στα παραδοσιακά προϊόντα, τα ποιοτικά προϊόντα μιας περιοχής, θα πρέπει να βρίσκονται στο επίκεντρο της ανάπτυξης αυτής της περιοχής. Πρέπει να έχουν διαρκή προβολή, να αποφέρουν στους παραγωγούς τα απαραίτητα προς το ζήν. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί βλέπουμε πολλές φορές διάφορα καρτέλ να αρπάζουν στην κυριολεξία τα προϊόντα των παραγωγών μας, χωρίς να τους αφήνουν το παραμικρό περιθώριο κέρδους. Κάθε γωνιά της χώρας μας και κατά τον ίδιο τρόπο και η περιοχή της Ελασσόνας μας έχει μακραίωνα ιστορία, ξεκινάει από την αρχαιότητα, περνάει από το Βυζάνιο και φτάνει μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Για την ανάπτυξη των ορεινών περιοχών είναι απαραίτητες υποδομές που πρέπει να υλοποιηθούν κομματιαστά τόσο από τις τοπικές αρχές όσο και από το κράτος. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση, έχουμε και εδώ κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, αποτελεί σημαντικό πόλο έλξης επισκεπτών, κέντρα πληροφόρησης, περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, μονοπάτια μελέτης της φύσης, βοτανική κήπη, τόποι παρακολούθησης άγριας ζωής, αποτελούν σημαντικά στοιχεία στον τομέα της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και στο δίκτυο το οποίο σχεδιάζουμε θα υπάρχουν όλα αυτά. Ο οικοτουρισμός και γενικά ο εναλλακτικός τουρισμός κερδίζει μέρα τη μέρα έδαφος. Για το λόγο αυτό θα πρέπει να δοθεί ανάλογη βαρύτητα αν θέλουμε αυτός να αναπτυχθεί σε γερές βάσεις και να επιφέρει το ανάλογο αποτέλεσμα.
τοπία υψηλής αισθητικής, μνημεία αρχαίου και σύγχρονου πολιτισμού, μνημεία της φύσης, όπως φαράγγια, γεωλογικοί σχηματισμοί, οι περαιωνόβια δέντρα που υπάρχουν άφθονα στην περιοχή μας θα πρέπει να προβάλλονται και να αποτελούν πόλους έλξης. Στη μέση είναι η Αγία Τριάδα του Σπαρμού. Η χώρα μας και ο τόπος μας περισσότερο έχει μια μεγάλη ποικιλία από δέντρα με εντυπωσιακή ανθοφορία, όπως κερασιές, μυλιές, ροδακινιές, αμυγδαλιές, αχλαδιές, αλλά και άλλα ανθοφορούντα δέντρα. Όλα αυτά μπορούμε να τα προβάλλουμε κατάλληλα και να τα εντάξουμε στα αναπτυξιακά σχέδια ως σημαντικά χαρακτηριστικά των περιοχών μας. Μπορούμε να έχουμε και εδώ στην Ελασσόνα μια εβδομάδα αμυγδαλιάς, όπως έχουμε τη γιορτή της Φέτας, να έχουμε και τη γιορτή της αμυγδαλιάς, το Δομένικο, τη Μηλαία και άλλες περιοχές που έχουν. Η κάτω φωτογραφία είναι από ένα κτήμα μου στο Δομένικο, όπου βλέπετε υπάρχουν αμυγδαλιές ηλικίας 60 ετών. Κάποιοι τις ωραίγονται για τα καυσόξυλα, αλλά επειδή βρίσκονται απέναντι από το γυμνάσιο και το λύκειο της περιοχής, τις προστατεύουμε έτσι ώστε να απολαμβάνουν αυτό το εφήμερο τοπίο τόσο οι μαθητές όσο και οι καθηγητές τους. Στον ορεινό χώρο της πατρίδας μας είχε αναπτυχθεί στο παρελθόν μια αξιοζήλευτη ορεινή οικονομία, η οποία στη χειρότερη των περιπτώσεων κατάφερε να εξασφαλίσει τα απαραίτητα προστοζήν για τους κατοίκους. Η επάνω εικόνα είναι από τη μεσοχώρα Τρικάλου. Ένα παράδειγμα γεωγραφικής απομόνωσης, αλλά και αειφορίας στην πράξη, που δείχνει ότι μέσα σε αυτόν τον μικρό χώρο, βλέπετε σε αυτό το μοσαϊκό χρήσεων γης, κάλυπταν όλες τις ανάγκες τους, τις κτηνοτροφικές ανάγκες, τις γεωργικές ανάγκες, τις καλλιεργητικές, αλλά και του εφοδιασμού με ενέργεια οι κάτοικοι της Μεσοχώρας. Και το τοπίο παραμένει αναλύωτο μέχρι σήμερα. Την ορεινή οικονομία μπορούν να συμπληρώσουν και την οικονομία της υπαίθρου ακόμα, μπορούν να συμπληρώσουν μια σειρά από άλλες παραδοσιακές δραστηριότητες, όπως η παραδοσιακή, η βιολογική γεωργία σήμερα, η φαντουργία, η τυροκομεία, η παρασκευή τοπικών γλυκών και τροφίμων, οι υλοτομικές εργασίες, η ανθρακοποίηση του ξύλου, η ξυλογλυπτική, η αργυροχρυσοκοεία, η παραδοσιακή οικοδομική και ξυλουργική, αλλά και άλλα πράγματα. Οι κάτοικοι των ορεινών περιοχών θα πρέπει να βρίσκονται, ή της υπαίθρου γενικότερα, στο επίκεντρο κάθε αναπτυξιακής δραστηριότητας και διαδικασίας. Στη χώρα μας, δυστυχώς, πολλές από τις ορεινές περιοχές έχουν ερημώσει και θα πρέπει να δοθούν κίνητρα για την επανάκαμψη ατόμων από τα αστικά κέντρα. Όλα όσα αναφέρθηκαν δεν θα έχουν καμιά αξία αν δεν ενταχθούν σε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ανάπτυξης των περιοχών αυτών. Το σχέδιο αυτό θα προκύψει μετά από σωστή και σε βάθος μελέτη του χώρου, καταγραφή της υπάρχουσας κατάστασης, αξιολόγηση των δυνατοτήτων της κάθε περιοχής και προγραμματισμό των απαιτούμενων δράσεων. Το μοντέλο των παλιών παραδοσιακών οικονομιών θα πρέπει να αποτελεί πρακτικό οδηγό για κάθε αναπτυξιακό σχέδιο, αφού αποτελούσε την εφαρμογή της αειφορίας στην πράξη. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πολύ και οι αλλαγές αυτές στον τρόπο ζωής, στην οργάνωση της εργασίας και γενικά στον κοινωνικο-οικονομικό τομέα θα πρέπει να ληφθούν πολύ σοβαρά υπόψη. Πολλές από τις αλλαγές οι οποίες έχουν συντελεστεί, όπως η άρση της απομόνωσης, μπορούν να συμβάλλουν θετικά στην ανάπτυξη των ορεινών μας περιοχών. Η οικονομία μας έχει τα περιθώρια να επανασχεδιάσει και να αλλάξει την ιεράρχηση σε κάποιους οικονομικούς τομείς. Στα πλαίσια των αλλαγών αυτών θα πρέπει να δοθεί προτεραιότητα στην ανάπτυξη των ορεινών περιοχών και πάντα μέχρι του επιθυμητού ορίου αντοχής τους. Ο κλάδος μας των δασολόγων περιβαλλοντολόγων μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση, με άμεσο στόχο πάντα την προστασία του ορεινού χώρου, της ελληνικής υπαίθρου και η αειφόρος ανάπτυξη να γίνει πάντοτε με επίκεντρο τον τοπικό άνθρωπο. Αλλιώς δεν θα έχει καμιά αξία ή δεν θα είναι αειφόρος ανάπτυξη. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ που με ανεχτήκατε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο καθηγητή. Ένα από τα προεκλογικά συνθήματα των οικολόγων ήταν και ότι η λύση στην κρίση θα έρθει από την ύπαιθρο. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να μπούμε στη Βουλή να στηρίξουμε τα συνθήματά μας. Σας ευχαριστήσω λίγο για την υπομονή που κάνατε όλοι οι φορείς. Θέλαμε να έχουμε λίγο την επιστημονική ενημέρωση πρώτα.